Ένα μεγάλο χειροκρότημα στον Γκίτ και στους Δεσποινίδες από το Πολιτιστικό Σύλλογο Θημετάδες. Και εδώ θέλω να πω ότι οι Θημετάδες, ο Σύλλογος ιδρύθηκε τον Νοέμβριο του 2007 και το όνομά του το πήρε από την παλιά ονομασία της περιοχής μας πριν από 3.000 χρόνια που ήταν Θημετάδες. Ακόμα ένα χειροκρότημα για τα παιδιά. Ευχαριστούμε πολύ. Στη συνέχεια θέλω να καλέσω το ΔΣ που όλο αυτό το χρόνο έχει ματώσει πάρα πολύ και έχει ματώσει την τσέπη εννοώ. Έχει βάλει πάρα πολλά και ο πρόεδρος αλλά και όλο το ΔΣ. Όπως γνωρίζετε, ο κ. Παλαφούτης επέστρεψε σε άλλη ομάδα. Φέτος έφτιαξε το Ατρόμητο Κερατσινίου από την αρχή. Και κύριε πρόεδρε, σας παρακαλούμε, μαζί με το ΔΣ, ο κύριος Στανοτάς, η κυρία Παλαφούτη που δεν μπορεί να έρθει λόγω υγείας. Την ευχαριστούμε πολύ. Τον κύριο Φασάκη, τον κύριο Καρανάσο, τον κύριο Ατοναράκη, τον κύριο Παπαδάκη Νίκο, κύριο Παπαδάκη, τον κύριο Αναστασιάδη, τον γιατρό μας, τον κύριο Ανδρεάκο και τον κύριο Σιμακέζη Αχιλλέα, που ήταν ο πρώην πρόεδρος του Ατρόμητου. Κύριε Σιμακέζη, μας τιμούν με την παρουσία τους και πιστεύω ότι είναι πάντα κοντά μας και είναι πάντα κοντά μας η κυρία Αντιδήμαρχος Πολιτισμού και Αθλητισμού Συράκου Σταυρούλα. Λίγο πιο κοντά, κυρία Συράκου. Η Αντιδήμαρχος Καθαριότητος, κυρία Περδίκη Γιώτα. Από το Δήμο ακόμα είναι ο κύριος Θωμαίδης και ο κύριος Δασκαλάκης. Οι πρώην Αντιδήμαρχοι, κύριος, και πρέπει να πω και πολλά, είναι ο πρόεδρος του Εμπορικού Συλλόγου, είναι ο πρόεδρος της μεγάλης ομάδας του Φάρου, να έχετε πάντα επιτυχίες κι εσείς, ο κύριος Πέτσας Νικόλαος, ο κύριος Τζιώτης Ιωάννης, πρώην Αντιδήμαρχος, και η κυρία Μαΐλη, πρώην Αντιδήμαρχος. Ακόμα είναι κοντά μας ο πρόεδρος της Εταιρείας Τεχνών, Λογοτεχνών και Επιστήμης, Τσαλίκης Σάβας, μαζί με τον αντιπρόεδρο κύριο Κοριζή Δημήτρη. Μπορείτε να έρθετε. Και η πρώην σύμβουλος του Υπουργείου Οικονομικών, κυρία Βασιλιάδου Μέρη. Και φυσικά, πάνω απ' όλα η Ένωσή μας. Η Ένωση Ποδοσφαιρικών Σωματείων Πειραιά, που αγκαλιάζει 85 σωματεία, που έχει 3 κατηγορίες. Κοντά μας είναι ο αντιπρόεδρος κ. Σχολέβας Κώστας, ο πρόεδρος της Επιτροπής της Βίας στα Γήπεδα κ. Λαπατάς Παναγιώτης, ο τέος σύμβουλος κ. Βασιλόπουλος Βασίλης και ο πρώην σύμβουλος Πρίντεζης Μιχάλης. Κοντά μας είναι το Φιλικό Σωματείο της Ευγένειας, μαζί με τον πρόεδρο, και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ακόμα είναι ο πρόεδρος της Αστυπάλαιας, από ό,τι με πληροφορεί ο πρόεδρος μας, και ο κύριος Νικήτας. Και ο πρόεδρος της Πίθας, κύριος Καλατζής. Ευχαριστούμε, κύριε Καλατζή. Λοιπόν, ήρθε η στιγμή. Μισό λεπτό, κυρία Μέρη, μισό. Πρέπει να ευχαριστήσουμε το TV Magic, τον κύριο Κατσικώστα Δημήτρη, το Sport Active, τον κύριο Γιά Παπαστάθη,
Και ευχαριστούμε ακόμα τη Γευσηγνωσία για τα ωραία γλυκά που μας έφερε και το χορηγό της φανέλας που φοράγαμε σήμερα, Αρτοποιία Ήπειρος, τον κύριο Τσάτσο Δημήτρη. Αντώνη. Λοιπόν, οι πρωταγωνιστές μας τώρα. Θέλω να έρθει ο κύριος Αντιπρόεδρος της Ένωσης μας, κύριος Χολέβας, η κυρία Περδίκη και η κυρία Σιράκου, μαζί με τον πρόεδρό μας, για να δώσουν μετάλλια στα παιδιά. Λοιπόν, ένα-ένα. Κύριος Χαλκιάς. Κύριος Ρινιώτης. Συρίδης Φώτιος. Αγάπη. Αγάπη. Μέγκος Νεκτάριος. Δημητρόπουλος Δημήτριος. Στος Θεόδωρος. Στάθης Δημήτριος. Γιώργιος. Νικολάου Θεόδωρος. Ντάσης Ανέστης. Ακριβώς Ευθύμιος. Κάκουζας Ελευθέριος. Καραλάμπους Χαράλαμπος. Σαπαλίδης Γεώργιος. Παναγιωτόπουλος Γεώργιος. Βαλαφούτης Κωνσταντίνος. Πιπόη Αλήν. Παυλάκης Στέφανος. Μισιώνης Ερμής. Χατζησεβαστός Δημήτριος. Καραγιαννάκης Κωνσταντίνος. Νομικός Μιχάλης. Φραντζέσκος Θεόδωρος. Φραντζέσκος Θεόδωρος. Και Φώτης Τσούμας. Λοιπόν, θέλω ένα πολύ μεγάλο χειροκρότημα. Το μεγαλύτερο χειροκρότημα
Αυτή είναι ο άνθρωπος που για 8 μήνες έφτιαξε αυτή την ομάδα. Και την έφτιαξε με 42 παίχτες. Δεν έχει ξαναγίνει ποτέ στα χρονικά να παίξει 42 διαφορετικοί παίχτες, ποδοσφαιριστές, και η ομάδα να βγει πρωταθλήτρια. Το όνομά του είναι Σπυρόπουλος Τάκης. Πολλά χρόνια προπονητής, κάποτε είχα μαλλιά, τώρα δεν έχω. Λοιπόν, ναι, γι' αυτό φοράω καπέλο. Είναι το image. Λοιπόν, πολλά κύπελα στον Ολυμπιακό είχα την τιμή. Σήμερα η βραδιά όμως είναι ξεχωριστή. Γιατί ο πρόεδρος ο Θανάσης ο Παλαπούτης, γι' αυτό είναι το μεγάλο χειροκρότημα. Λοιπόν, είναι, τώρα το πάει, είναι τρελός ο πρόεδρος, πάμε τώρα. Μπράβο παιδιά, να είστε καλά. Λοιπόν, ξεκινήσαμε και το όνειρο το κάναμε πραγματικότητα. Απλά είναι η αρχή. Με ταπεινότητα, με σοβαρότητα, με δουλειά μας περιμένουν πρώτα ο Θεός πάντα και άλλες χαρές και άλλες απονομές και άλλες κατηγορίες. Να σας έχει ο Θεός καλά και να χαίρεστε τα παιδιά σας και ό,τι αγαπάτε. Εδώ όλα τα παιδιά έβαλαν χρήματα, όλα τα παιδιά. Είναι μια πολύ ωραία συλλεκτική εικόνα του Αγίου Αθανασίου για τον πρόεδρό μας, εκ μέρους όλων των παιδιών για τον πρόεδρο. Να τον έχει πάντα καλά. Ευχαριστούμε, Σπυρόπουλο. Υπάρχουν και ακόμα 2 άτομα τα οποία είχαν πολύ μεγάλη συμβολή στην εφετινή κατάκτηση του τίτλου. Θα παρακαλέσω τον κύριο, τον γιατρό μας, κύριο Αναστασιάδη Ιωσήφ. Και ο Γενικός Αρχηγός που πάντα ήταν κοντά στα παιδιά. Έχουμε και 5 κύπελα τα οποία θα τιμήσουν όλη την ομάδα στο πρόσωπο 3 παιδιών, του πρώτου σκόρερ. Το δεύτερο θα είναι αυτός που έχει τη μεγαλύτερη συμμετοχή στην ομάδα, περισσότερα λεπτά που έπαιξε στην ομάδα. Και τρίτο θα είναι ο διεθνής μας τερματοφύλακας και τους αναφέρω. Πρώτο σκόρερ, Παπαδόπουλος Αγάπιος. Ανάσος. Ο κύριος Καρανάσος. Για την... Ο παίκτης με την περισσότερη συμμετοχή, τα περισσότερα λεπτά στους αγωνιστικούς χώρους με τη φανέλα του Ατρωμίτου ήταν ο Χαλκιάς Αθανάσιος.
Καλούμε τον κύριο Λαπατά. Κύριε Λαπατά, να δώσετε το κύπελο. Και υπάρχει ένα παιδί στην ομάδα μας με πολύ μεγάλη συμβολή, γιατί ήταν και διεθνής. Πολλά χρόνια στο ποδόσφαιρο, σε επαγγελματικές ομάδες, στην Αγγλία έχει παίξει, είναι διεθνής τερματοφύλακας και είναι ο Κώστας ο Παλαφούτης. Την κυρία Δήμαρχο, σειρά του Σταυρούλα, για να κάνει την απονομή. Από ό,τι βλέπω, μόλις ήρθε και η κυρία Κασιμάτη Νίνα, την ευχαριστούμε, βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ. Έχουμε και δύο απονομές ακόμα, που στο πρόσωπό τους πραγματικά βραβεύεται όλη η διοίκηση για όλους τους αγώνες, για όλο τον αγώνα που έκανε σε αυτούς τους 8 μήνες. Λοιπόν, Αναστασιάδης Ιωσήφ, ο γιατρός μας, να πάρει το κύπελο του. Την απονομή πολύ θα ήθελα να την κάνει ο κύριος Πέτσας. Λοιπόν, ο τελευταίος και ο μεγαλύτερος εργάτης της ομάδας μας. Πραγματικά έτρεχε και σήμερα έτρεξε πολύ περισσότερο. Παπαδάκης Νικόλαος. Κυρία Κασιμάτη, μόλις ήρθατε. Πολλά! Είσαι ο μοναδικός ρε τρελέ! Μια φορά δεν είχες! Μια φορά δεν είχες! Ο Φώτης, ο Πόλικας. Λοιπόν, κυρία Περδίκη.